πρωτοφανής επίθεση Ελλήνων και Αιγυπτίων ανηλίκων και ενηλίκων σε βάρος 18χρονου μαθητή του Εσπερινού Επαλχανίων σημειώθηκε χθες το βράδυ μέσα στο χώρο του σχολείου. Σταμάτησα απ' έξω ακριβώς από εδώ το ασθενοφόρο και γέμισε η περιοχή αστυνομικούς, της ομάδας Δίας, της άμεσης δράσης, από την ασφάλεια. Ήταν λίγο πριν τις 8 το βράδυ. Η ομάδα των νεαρών, σύμφωνα με μαρτυρίες, κατευθύνθηκε από την οδό Μιλονογιάννη με άγριες διαθέσεις. Λίγο πριν χτυπήσει το διάλειμμα, αν κατάλαβα κάτι, για την τρίτη ώρα, μαθητές που είχαν έρθει πριν ξεκινήσει το μάθημά τους, καθόνταν στις οικίες και του σχολείου και από την καφετέρια απέναντι, αν κατάλαβα καλά, μετακινήθηκαν, πώς το λένε, εξωσχολικοί. Είχε προηγηθεί φραστικό επεισόδιο μεταξύ του 18χρονου θύματος και άλλου μαθητή του Εσπερινού ΕΠΑΛ. Ο τελευταίος φέρεται να ειδοποίησε τους εξωσχολικούς Έλληνες και Αιγύπτιους για να απαντήσουν. Μπήκαν μαζικά στον αύλιο χώρο και πιάστηκαν στα χέρια με το θύμα. Ένας 18χρονος αιγυπτιακής καταγωγής φέρεται να χαράκωσε στο πρόσωπο το θύμα με αιχμηρό αντικείμενο και όλοι μαζί τράπηκαν σε φυγή. Και εγώ πιστεύω ότι αυτοί που ήρθαν, λογικά κάποιο μπελά θα είχαν με αυτά εξωσχολικά και ξέρουν ότι πηγαίνουν εδώ και τους βρήκανε. Εμείς δεν έχουμε καμία ανάμειξη. Είδα μια ομάδα από παιδιά νεαρές ηλικίας, κάτω των 20 ετών, να βγαίνουν από το σχολικό χώρο του Δεδάλου, από την αυλή του Δεδάλου, με πορεία προς τα νέα καταστήματα. Μου κάνανε εντύπωση ότι τα παιδιά και αυτά δεν τα έχω ξαναδεί. Δεν είναι μαθητές του σχολείου, ήταν εξωσχολικοί. Ασθενοφόρο του χαμόγελου του παιδιού παρέλαβε τον 18χρονο και τον μετέφερε στο νοσοκομείο Χανίων με τραύματα στο πρόσωπο και στο χέρι. Στο χώρο επικράτησε πανικός. Λίγες ώρες αργότερα η αστυνομία προχώρησε στη σύλληψη 8 νεαρών, εκ των οποίων οι 6 ανήλικοι, ενώ συνελήφθησαν και οι γονείς τους για παραμέληση εποπτείας ανηλίκων. Είναι πολύ θλιβερό περιστατικό. 2-3 μέρες αφού έχουμε ξεκινήσει το νέο σχολικό έτος. Για το θέμα τοποθετήθηκε ο Περιφερειακός Διευθυντής Εκπαίδευσης Κρήτης Μανώλης Καρτσονάκης, στέλνοντας μήνυμα κατά της βίας στα σχολεία. Το σχολείο λαμβάνει τα μέτρα που πρέπει και η Διεύθυνση Εκπαίδευσης, ώστε αυτά τα περιστατικά να σταματήσουν. Με αυτή την ευκαιρία θα ήθελα άλλη μια φορά να πω ότι σε όλους, η απειλή χρήσης βίας και η χρήση βίας δεν μπορεί να είναι απάντηση σε καμία ερώτηση. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό από όλους, από όλες, και έτσι να προχωρήσουμε, και σε κάθε περίπτωση το σχολείο είναι χώρος μάθησης και όχι χώρος επίλυσης προσωπικών διαφορών σε αυτό το επίπεδο. Την ίδια στιγμή το θέμα της φύλαξης των σχολικών μονάδων επανέρχεται. Στο ημερήσιο Επαλχανίων που λειτουργεί στις ίδιες κτηριακές εγκαταστάσεις, η είσοδος παραμένει κλειστή. Όχι όμως και στο Εσπερινό. Πρέπει να θωρακιστεί η είσοδος του σχολείου, είτε αυτό λέγεται Εσπερινό ΕΠΑΛ, είτε Δέδαλος. Είναι αδιανόητο να εισέρχεται ο κάθε ένας εξωσχολικός. Μπορεί να μπει και να βγει όποιος θέλει, αλλά συνήθως είναι όλα ήρεμα και δεν γίνονται φασαρίες. Οι πόρτες κανονικά είναι κλειστές. Αυτές τις μέρες όμως τι γίνεται? Επειδή έχουμε τις χειρόγραφες εγγραφές των μαθητών, συν επικαιροποίηση στοιχείων από τους γονείς, μπαινοβγαίνει κόσμος και προφανώς εκείνη τη στιγμή ήταν ανοιχτή για αυτόν τον λόγο. Μετά τις καταθέσεις τους στην Υποδιεύθυνση Ασφάλειας Χανίων, οι 6 ανήλικοι που ενεπλάκησαν στην επίθεση κατά του 18χρονου, όπως και οι γονείς τους, αφέθηκαν ελεύθεροι. Ενώ ο Αιγύπτιος και ένας Έλληνας ηλικίας επίσης 18 ετών αναμένεται να οδηγηθούν αύριο το πρωί στον Εισαγγελέα Χανίων.